Η Ελλάδα θα τα καταφέρει. Είναι η υπόσχεση αυτής της παράταξης. Ότι θα τα καταφέρει η Ελλάδα. Και θέλω να ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ για αυτή την καταπληκτική συγκέντρωση απόψε. Και κυρίως τα νέα, τα παιδιά, τα καταπληκτικά που μας δίνουν το ρυθμό της νίκης, το ρυθμό του αγώνα που ενώνει την Ελλάδα για την πορεία στην ανάπτυξη μέσα από την ελπίδα που μπορεί να δώσει το σχέδιο της Νέας Δημοκρατίας. Να είστε όλοι καλά και ευχαριστώ πάρα πολύ.